κανένα δισταγμό. Δεν έκανε. Δεν ήταν μισθός γι' αυτό. Νέων με γράμματα αρκετά και 25 ετών. 2-3 σελήνια την ημέρα δεν κέρδιζε. Από χαρτιά και τάβλη τι να βγάλει το παιδί. Στα καφενεία της σειράς του τα λαϊκά, όσο και αν έπαιξε έξυπνα, όσο και αν διάλεγε κουτούς, τα δανεικά αυτά δεν ήσαν κίσαν. Σπάνια το τάλιρο έβρισκε, το πιο συχνά μισό, κάποτε ξέπεφτε και στο σελήνι. Καμιά εβδομάδα ενίοτε πιο πολύ, σαν γλίτωνε από το φρικτό ξενύχτη, δροσίζοντας τα μπάνια στο κολύμπι το πρωί. Τα ρούχα του είχαν ένα χάλι τρομερό. Μια φορεσιά την ίδια πάντοτε έβαζε. Μια φορεσιά πολύ ξεθοριασμένη κανελιά. Αχ, μέρες του καλοκαιριού το 1908. Από το είδωμά σας καλεσθητικά, έλλειψη κανελιά, ξεθοριασμένη φορεσιά. Το είδωμά σας τον εφύλαξε όταν που τα βγάζε, που τα ρίχνε από πάνω του, τα ανάξια ρούχα και τα μπαλωμένα εσώρουχα και έμενε ολόγυμνος, άψογα ωραίος, ένα θαύμα, αχτένιστα ανασηκωμένα τα μαλλιά του, τα μέλη του λιοκαμένα λίγο, από τη γύμνια του πρωιού στα μπάνια και στην παραλία, γράφει ο Καβάφης τα 1932. Ο Ειρηναίος Βρούσγος ετοιμαστεί. Ακόμα ένα μικρό ποίημα του Καβάφη, για να μπορέσει να ξέρεις. Λοιπόν, είμαστε στα 1900. Στον ίδιο χώρο, οικίας περιβάλλον κέντρων συνοικίας που βλέπω και όπου περπατώ χρόνια και χρόνια, σε δημιούργησαν μέσα σε χαρά και μέσα σε λύπες, με τόσα περιστατικά, με τόσα πράγματα, και αισθηματοποιήθηκες ολόκληρο για μένα, γράφει ο Καβάφης στα 1929 στον ίδιο χώρο. Πηγαίνουμε στον ποιητή Ειρηναίο Βρούσγο, θα συντομιλήσει και θα διαβάσει χρησιμοποιώντας δύο ποίηματα δικά του από το βιβλίο του που κυκλοφόρησε πριν 2 εβδομάδες στα ενδιάμεσα παραμυθία από τις εκδόσεις Εξπυρικών. Πάμε. Καλησπέρα. Και εγώ δεν νιώθω ότι είμαι σε θέση να κάνω ούτε φιλολογική ανάγνωση ούτε κριτική ανάγνωση του Καβάφη. Και απλά θα ήθελα να μοιραστώ την αίσθηση που μου έχει αφήσει συνολικά το έργο του και τους τόπους που βρήκα και κατοίκησα. Ένα μεγάλο μέρος του έργου του μου έχει αφήσει την αίσθηση της τραγωδίας που έπεται όταν αγαπάμε πράγματα θνητά. Εξάλλου, κυρίως πράγματα θνητά αγαπάμε και έτσι η αγάπη μας καθίσταται θνητή κι αυτή. Χωρίς η παραπάνω θνητότητα να μειώνει την αγάπη αυτή προς αυτά τα φθαρτά αντικείμενα υποκείμενα όπως σώματα εραστών, τόποι και μνήμες, νιώθω ότι αυτή ακριβώς η αγάπη είναι που γεννά την τραγωδία και η τραγωδία με τη σειρά της γεννά την ποίηση. Η αγάπη, αυτό το βίωμα, η αίσθηση, η έννοια, η ιδέα, είναι συνυφασμένη σχεδόν πάντα με την αιωνιότητα. Κανείς δεν είπε την κορυφαία στιγμή του πάθους του πόθου του «Θα σ' αγαπάω για 3 εβδομάδες». Όλοι μας κάποια στιγμή είπαμε «Θα σ' αγαπάω για πάντα» ή τουλάχιστον έτσι νιώσαμε. Ύστερα μάθαμε τη σημαίωνη λέξη που χρησιμοποιήσαμε, το «για πάντα», για το «αγάπη δεν είμαι τόσο σίγουρος». Εκεί λοιπόν όπου το αντικείμενο του πόθου της αγάπης αποτυγχάνει να φανεί αντάξιο του πόθου της αγάπης, εκεί ξεκινά το τραγικό και η ποίηση του Καβάφη. Αυτή είναι η προσωπική μου ανάγνωση, γι' αυτό και επέλεξα να διαβάσω το παρακάτω μικρό ποίημα, το «Δελεάζω με δεινός». Η σάρκα μου σε σένα αναπαύεται, στην ανάσα που υψώνεται μέσα από τα σπλάχνα σου. Όσο δεν τα τρώει φθορά, όσο δεν εκλείπεις, όσο ο νους μου απομένει χαυλωμένος κυφήνας της αρκός σου. Θα μου επιτρέψω να διαβάσω ακόμα ένα μικρό, την έξοδο, το οποίο συνεχίζει τον διάλογο με τον Καβάφη και πιο συγκεκριμένα με τα παράθυρα. Ίσως το φως θα είναι μια νέα τυραννία. Την ύστερη εποχή της ποίησης που γεννήθηκε από το τραγικό. Τι συμβαίνει στο τραγικό μετά την ποίηση? Όπως είπε ο Ρίλκε όταν θέλησαν να τον θεραπεύσουν, προφανώς από κάτι τραγικό, σκοτώνοντας τους δαίμονές μου, φοβάμαι μήπως σκοτώσω και τους αγγέλους μου. Μετά την ποίηση τι? Θα ήθελα να κλείσω με το κουράγιο που χρειάζεται η προσέγγιση του αγνώστου και να αναφέρω το εκπληκτικό παράδοξο της επιδίωξης του ανθρώπου να αγαπήσει κάτι ακόρεστο. Έξοδος. Καιρό τώρα γυρνώ από εκεί και από εδώ, σε αυτόν τον λαβύρινθο τον σκοτεινό. Γυρνώ απεγνωσμένα
Καιρό τώρα μιαν έξοδο να βρω. Τους τοίχους ψηλαφώ με έμπειρα χέρια και τα μάτια ξεκούραστα, κλειστά. Καιρό τώρα. Και όταν τη βρω την πολυπόθητη, όταν τη βρω, καλά θα τη σφραγίσω. Ναι, θα τη σφραγίσω καλά, με λίθους και με ξύλα και με χώμα μαύρο πηχτό. Έτσι δεν θα μπω σε πειρασμό να φύγω, δεν θα μπορώ. Έχω μάθει καιρό τώρα εξόδους να αναζητώ. Δεν έχω μάθει να τις βρίσκω. Η ποίηση δεν βρίσκει πάντα εξόδους, αλλά σίγουρα τις αναζητά. Και η δημιουργία γενικότερα, και γι' αυτό είμαστε εδώ όλοι μας. Ευχαριστούμε πολύ τον Ειρηναίο Βρούσγο. Έχετε κάποια ερώτηση, γιατί σε λίγο θα περάσουμε σε ποιητική εγκατάσταση. Ναι, λέμε να μην διαβάσετε την ητάκη, γιατί πάρω εγώ να διαβάσετε. Διαβάστε σε λίγο εσείς, σας το υπόσχομαι. Ναι. Καμία ερώτηση κάποιος, γιατί η Ειρήνη Παπά θα μας κάνει κάτι διαφορετικό. Θα μας παρουσιάσει κάτι άλλο, το οποίο δεν έχει να κάνει με προφορικό λόγο. Έχει να κάνει σίγουρα με κάτι άλλο που είναι ποιητικό μεν, αλλά δεν έχει να κάνει με προφορικό. Φυλασσόμαστε. Λοιπόν, κάποιος, κύριος, κυρία, ωραία. Ο καθρέπτης στην είσοδο. Ο Καβάφης στα 1930 γράφει ένα αγαπημένο ποίημα, φαντάζομαι και πολλών χιλιάδων άλλων ανθρώπων. Το πλούσιο σπίτι, λέει, είχε στην είσοδο ένα καθρέπτη μέγιστο, πολύ παλαιό, τουλάχιστον προ 80 ετών αγορασμένο. Ένα εμορφότατο παιδί υπάλληλο σε ράπτη στέκονταν με ένα δέμα. Το παρέδωσε σε κάποιον του σπιτιού και αυτός το πήγε μέσα να φέρει την απόδειξη. Ο υπάλληλος του ράπτη έμεινε μόνος και περίμενε. Πλησίασε στον καθρέπτη και κοιτάζονταν και έσχιαζε την κραβάτα του. Μετά 5 λεπτά του φέρα την απόδειξη, την πήρε και έφυγε. Μα ο παλαιός καθρέπτης που είχε δει και δει, κατά την ύπαρξή του την πολυετή, χιλιάδες πράγματα και πρόσωπα, μα ο παλαιός καθρέπτης τώρα χαίρονταν και πέρωταν που είχε δεχθεί επάνω του την άρτια ανεμορφιά για μερικά λεπτά. Και ένα ακόμα. Λοιπόν, ένας νέος της τέχνης του λόγου στο 24ο έτος του. Όπως μπορείς πια δούλεψε μυαλό. Τον φθείρει αυτόν μια απόλαυση μισή. Είναι σε μια κατάσταση εκνευριστική. Φιλεί το πρόσωπο το αγαπημένο κάθε μέρα, τα χέρια του είναι πάνω στα πιο εξαίσια μέλη. Ποτέ του δεν αγάπησε με τόσο μέγα πάθος. Μα λείπει η ωραία πραγμάτωση του έρωτος. Λείπει η πραγμάτωση που πρέπει να είναι κι από τους δυο με ένταση επιθυμητή. Δεν είναι ομοίως δοσμένη στην ανώμαλη δονίκη δυο. Μονάχα αυτόν κυρίεψε απολύτως. Και φθείρεται και νευρίασε εντελώς. Εξάλλου είναι και άεργος. Και αυτό πολύ συντείνει. Κάτι μικρά χρηματικά ποσά με δυσκολία δανείζεται και ψευτοσυντηρείται. Φιλεί τα λατρεμένα χείλη πάνω στο εξαίσιο σώμα, που όμως τώρα νιώθει πως στέργει μόνον ειδονίζεται. Και έπειτα πίνει και καπνίζει, πίνει και καπνίζει και σέρνεται στα καφενεία ολημερής. Σέρνει με ανία της εμορφιάς του το μαράζι. Όπως μπορείς πια δούλεψε μυαλό. Η Ειρήνη Παπά, η κοπέλα με τα λευκά εξανθούλα, με τα κοντά μαλλιά, θα μας κάνει μια ποιητική performance με ποιητική κατάσταση του Παναγιώτη Ακτσόγλου. Πού είναι? Παναγιώτης Ακτσόγλου, παρακαλώ.
κάποια ερώτηση ή κάποια παρέμβαση? Κάθομαι και ρεμβάζω. Επιθυμίες και αισθήσεις εκόμισα στη τέχνη. Κάτι μισοειδωμένα, πρόσωπα ή γραμμές, ερώτων ατελών, κάτι αβέβαιες μνήμες, ας αφαιθώ σ' αυτήν. Ξέρει να σχηματίσει μορφήν της καλονής. Σχεδόν ανεπαισθήτως των βίων συμπληρούσα, συνδυάζουσα εντυπώσεις, συνδυάζουσα τις μέρες, λέει ο Καβάφης στα 1921. Εύνοια του Αλέξανδρου Βάλα. Α, δεν συγχύζομαι που έσπασε μια ρόδα του αμαξιού και που έχασα μια αστεία νίκη με τα καλά κρασιά και μες στα ωραία ρόδα τη νύχτα θα περάσω. Η Αντιόχεια με ανήκει. Είμαι ο νέος, ο πιο δοξαστός. Του Βάλα είμαι εγώ η αδυναμία ο λατρευτός. Αύριο να δεις, θα πούν πως ο αγών δεν έγινε σωστός. Μα αν ήμουν ακαλέσθητος και αν μυστικά το είχα προστάξει, θα βγάζαν πρώτο οι κόλακες και το κουτσό μου αμάξι. Γράφει ο Καβάφης στα 1921. Και ένα τελευταίο μικρό. Άννα Κομνηνή. Στον πρόλογο της Αλεξιάδος της Θρηνή για τη χειρία της η Άννα Κομνηνή. Η σύλλιγον είναι η ψυχή της και ερήθρος δακρύων μας λέγει περιτέγω τους οφθαλμούς, φεύτων κυμάτων της ζωής της, φεύτων επαναστάσεων, την καίει η οδύνη μέχρι σωστέων και μυελών και μερισμού ψυχής. Όμως η αλήθεια μοιάζει που μια λύπη μόνη καιρή ανεγνώρισεν η φύλαρχη γυναίκα. Έναν καημό βαθύ μονάχα είχε, κι ας μην το ομολογεί η αγέροχη αυτή η γρεκιά, που δεν κατάφερε με όλη τη δεξιότητά της τη βασιλεία να αποκτήσει, μα την πήρε σχεδόν μέσα από τα χέρια της ο προπετής Ιωάννης. Γράφει ο Καβάφης στα 1920. Θα ήθελα να παρακαλέσω να έρθουν οι ποιητές όλοι στο πάνελ. Είναι εδώ πέρα οι ποιητές ή φύγανε? Άμα φύγανε η εκδήλωση ακυρώνεται, έτσι. Θα την επαναλάβουμε του χρόνου. Δηλαδή, διαφορετικά. Μόνο ένας έμεινε. Ομότεχνη, καταλαβαίνετε. Μην λέμε μόνο καλά λόγια για τους νέους. Μιλάμε για μεγάλη δουλειά να το κάνανε. Οι 4 ποιητές. Ένας, 2, μπράβο. Η μία είναι δικαιολογημένη που έφυγε, η Γεωργία Τρούλη. Και η Νίκη Χαβιαδάκη αναζητείτε ή καταζητείτε. Λοιπόν, ας πει ο καθένας από μια λέξη, από μια κουβέντα. Πολλές φορές ίσως αναρωτιόμαστε εμείς που γράφουμε ή που διαβάζουμε, και εσείς ίσως, γιατί συνεχίζουμε ακόμα να γράφουμε. Ο Καβάφης είχε πει, φοβούμενος τα τετριμμένα πολλούς μου λόγους αποσιωπώ. Αλλά σε ένα άλλο ποίημα, το οποίο δίνει και την απάντηση ίσως σε μένα προσωπικά, είχε πει το εξής: λαλίσομεν, σιγήν δεν μας αρμόζει, αφού εις το ομοίωμαν επλάστημεν του λόγου. Εμείς θα συνεχίζουμε να διαβάζουμε, εμείς θα συνεχίζουμε να γράφουμε και κάποιοι ελπίζω να συνεχίζουν να έρχονται για να τα κάνουν αυτά κομμάτια της δικής τους ψυχής. Φεύγοντας από εδώ κάτι θα έχουμε πάρει. Εσείς από εμάς και εμείς από ένα ακροατήριο που ήταν πραγματικά καταπληκτικό και ευχαριστούμε. Ο Στέργιος Τσακύρης. Δεν ξέρω τι να πω. Αυτό που κατάλαβα εγώ αυτές τις μέρες διαβάζοντας έτσι λίγο παραπάνω, ας πούμε, για τον Καβάφη, λίγο φιλολογικά κτλ. Νομίζω ότι ο Καβάφης ζούσε σε μια εποχή και σε μια πόλη παρακμής. Και αυτή την εποχή χρησιμοποιεί, την ελληνιστική, ιστορικά δηλαδή, χρησιμοποιεί μια εποχή, δεν χρησιμοποιεί το χρυσό αιώνα του Περικλή. Δεν ξέρω αν ξεπεραστεί. Αυτό λέω, Γιώργο, ότι ξέρετε, ίσως ξεπεραστεί, δεν νομίζω, όταν θα φύγουμε από αυτή την εποχή που ζούμε κι εμείς. Γιατί ζούμε σε παρακμή και... Αυτό γίνεται, ναι. Μάλλον τότε δεν θα το διαβάζουμε τόσο. Θα δούμε. Δεν ξέρω. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Εγώ μειώντας τόσο καλό στον αυτοσχεδιασμό, περισσότερο καλό στο να
μελετάω κάτι και μετά να το παρουσιάζω. Δεν έχω κάτι παραπάνω να παραθέσω. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήσασταν εδώ. Είναι σημαντικό για μας να ξέρουμε ότι έχουμε κάποια υποστήριξη σε αυτό που κάνουμε. Αυτό. Να ευχαριστήσω και εγώ τον Γιώργο για αυτή την εκδήλωση, την πρωτοβουλία και όλα τα παιδιά που συμμετείχανε. Είναι και μια ευκαιρία να γνωριζόμαστε και μεταξύ μας. Αυτό που με κάνει εντύπωση σχετικά με τον Καβάφη είναι αυτό που λέμε γενικά, ότι ο μεγάλος κριτής είναι ο χρόνος. Είναι φοβερό μετά από τόσα χρόνια που έχει πεθάνει όλος ο πλανήτης να διαβάζει βιβλία του και σε όλο τον κόσμο να γίνονται ανάρπαστες συλλογές του. Είναι πολύ σημαντικό ότι αυτό δεν είναι κάτι αυτονόητο και ότι το ζούμε και γίνεται πράξη αυτό που λέμε, ότι ο χρόνος είναι ο κριτής. Και το άλλο είναι ότι έτσι όπως είμαστε παρέα εδώ με όλα τα παιδιά, γιατί πολλές φορές ακούγονται διάφορα αφοριστικά για νέους ή για την ποίηση γενικότερα, νιώθεις τελικά ότι είναι ένα πράγμα που συνέχεια κυλάει, ένα ποτάμι. Άλλοτε μπορεί να είναι πιο φουσκωμένο, άλλοτε πιο αδύναμο, ριάκι, αλλά δεν σταματάει αυτό το πράγμα, ρέει. Και αυτό σήμερα το νιώθω πολύ έντονα που είμαι μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά. Χρειάζεται το καινούριο νερό. Βεβαίως. Αφού ρέει θα έρθει και το καινούριο, δεν γίνεται αλλιώς. Σας ευχαριστώ. Με το κάθε επόμενο λιγοστεύουν οι λέξεις που μπορούμε να πούμε. Όντως η αλήθεια είναι αυτό που δεν